Καλά. Για το ιερό μου χρέος. Έχω το νου. Δόλια καρδιά μου. Ως τώρα για τους ξένους ήσουν γλυκιά. Πονετικιά ήσουν πάντα. Κι Έλληνες όταν σου πέφταν στα χέρια. Δάκρυζες. Σαν ομόφιλοι σου που ήταν. Μα τώρα το όνειρό μου με έχει αγριέψει. Ο Ορέστης λέω, δε ζει. Συμπόνια για σας που έρχεστε, όποιοι και να είστε. Δεν νιώθω. Σωστό είναι αυτό που λένε φίλες. Τώρα το βλέπω. Συμφορά σας σε χτυπήσει. Δεν συμπαθάς τον πιο δυστυχισμένο. Μα ναι, μου πνοεί καμιά από το δία. Ούτε κανένα πέραμα μας ήρθε που μέσα από τα στενά των συμπληγάδων την Ελένη, πηγή της συμφοράς μου, μαζί με το Μενέλαο να μου φέρει για να εκδικιόμουν και μιαν άλλη να βλίδα να στήνα εδώ αντίς για εκείνη, όπου οι αργοί κρατώντας με ως δαμάλα με έσφαζαν. Κι ήταν εφήκης μου ο γονιός μου. Αχ, δεν ξεχνώ τις τότε πίκρες. Πόσες φορές τα γένια του τα χέρια μου άπλωσε. Στα γονατά του, απάνω του κρεμιόμουνα και του λέγα, πικρή παντριά μου κάνεις πατέρα. Την ώρα που εσύ με σφάζεις, η μάνα μου και αργήτησες. Του γάμου τραγούδια λένε για μένα. Κι όλο το σπίτι γεμίζει αυλών αχούς. Ώστε ήταν ο Άδης. Κι ο Πιλίδης ο Αχιλλέας, που για άντρα προβάλλοντας με δόλο, μέσα στα μάξι διαμαντωμένο με σειρές γάμου. Άμυρε Ορέστη, αν πέθανες, η πλούτη, η πατρικά έχεις χάσει μεγαλεία.